you say happy birthday in Greek? Okay. Να τραγουδήσουμε το τραγούδι στα ελληνικά. Στην περίπτωση της ουσίας βέβαια. Ναι. Να ζήσεις κυρία. Έλα. Να ζήσεις Χριστούγεννα και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίσεις τις νιώσεις στο φως και όλοι να λένε Λαμία στο φως. Thank you very much. Well, it's my pleasure and I'm greatly honored to get your birthday wishes.